Λοιπόν, κουνούπι part 2. Το πιάσαμε τον μπασταρδάκι. Βάλ' το στον τοίχο. Φέρ' τα δάχτυλά σου. Πρωταγωνιστούν Λευτέρης και Γορίλας, σκληροί εκτελεστές κουνουπιού και βασανιστές. Βάλ' το στον τοίχο ρε μαλάκα. Ή έτσι. Για να δούμε. Πω. Το κουνούπι. Δεν ξέρω τι κάνω. Κάτσε λίγο, κράτα λίγο ρε φίλε. Να, το βλέπεις το κουνούπι. Κάτσε να το δει ρε. Μαλάκα. Πού είναι ρε φίλε, κάτσε το Έχει μαστουρώσει το κουνούπι. Έπεσε κάτω. Εδώ είναι στο πλάι. Πρέπει να έχει ψοφήσει Θα μάγκες. πεθάνω από καρκίνο ρε μαλάκα, αυτό δεν παίζει. Να το ρε μαλάκα. Εκτός αν του αρέσει. Α, Κοίτα, να, κοίτα. ψόφιο, να, δες το. Εδώ είναι. Α, κουνιέται. Κουνιέται, ναι. Κουνιέται, μάλλον έχει μαστουρώσει τώρα. Κάνε το κούνα το λίγο ρε. Μια κούνα. Κάνε το λίγο έτσι. Πριν από μέσα. Γάμισε τα. Για βγάλτε το τώρα να δούμε πώς θα πάει. Να τα απελευθερώσω. Απελευθέρωσε το. Κάτσε περίμενε. Δεν νομίζω να δαγκώσεις μετά από αυτό, έτσι. Δεν νομίζω. Μετά λέτε ταμπλέτες αντικουνουπικά και μαλακίες. Από εδώ και πέρα βασανιστήρια Σίμος Λευτέρης. Δες εδώ. Το Λοιπόν, απόλυτο. Έλα, να δούμε πώς θα πετάξει. Άντε, θα πετάξει. Βλέπεις καπνό που βγαίνει. Πού πήγε ρε. Πού είναι. Έφυγε. Μήπως έμεινε στο χέρι σου. Πού πήγε ρε μάνα. Μάγκες, χάσαμε το κουνούπι. Έχεις και part 3 δηλαδή. Πω, θα έχουμε και part 3 γάμο την πουτάνα. Άντε μπιμπι.